Ένα, δύο, τρία, A! A-L-A. Λουίς Αντριάν. Σωστός που έπαιζε στη Σαχτάρ. Καταλάβες. Yes! Ένα, δύο, τρία, M! M-M. Μάρκο Μάριν. Ναι ρε, ποιος Μάρκο Μάριν εσύ ρε? Τόσο μου ήρθε, sorry. Ήρθε μου μεγάλο Λουίς Αντριάν, εντάξει πριν σε κάνουμε το πρόβλημα για τον Μάρκο Μάριν. Ένα, δύο, τρία, S! Εκανή ρε! Τηλεπάθεια. Έλα μπρο. Έλα. Του είσαι. Στέφαν Σάβιτς. Σωστό γάμο το. Ναι. Σωστό. Πολλά καλό ρε φίλ. Ένα, δύο, τρία, K. Πέτρος Κορναφής. Έπαιξε μάπα ρε. Πέτρος Κορναφής. Γνωστός και ως PK. Ένα, δύο, τρία, A. A-N. Αντώνιο Νούνιες. Μα της Λιβέρπουλ. Σωστό.